πάλι ρε. Πάμε παρτίρες μου. Άουα. Και το 1-1 είναι γεγονός από μια εξαιρετική ασίστ του Ακόλα του Σαββάκη και από ένα εξαιρετικό τέγιωμα από τον Χριστό το γιο της Χριστάνδας. Και πάμε. Εδώ βλέπουμε τον φίλο μου τον Χάρη, τον διαιτητή που κάνει τον τελικό της Αγίας Νάπας μεταξύ του Άρη και των Πάνθερς. Πέμε στα δύο λόγια για το πρώτο ημίχρονο. Το πρώτο ημίχρονο γενικά ήταν μοιρασμένο, καλό παιχνίδι. Είμαστε στο 1-1, οι μικροί Πάνθερες προσπαθούν να το κάνουν 2-1 στο δεύτερο ημίχρονο της παράτασης και το σουτ και το γκολ! Και το γκολ είναι γεγονός από τον Δημήτρη, το γιο του παππού του Κασάπη. Ο μικρός νεάρος με πολύ θράσος τα κατάφερε και το έβαλε. Μπράβο Πάνθερες! Αυτό το γκολ θα μας δώσει την νίκη. Ευκάλε ψυχή που βάλε. Ό,τι πάμε! Χωρίς ιδιαίτερα σκληρά μαρκαρίσματα και αυθυδοπρέπεια που εκείνος είναι ο στόχος μας και κανονικά θα απολαύσουμε το δεύτερο, να μπούμε μέσα με τον ίδιο ρισκό. Αυτές είναι στιγμές κύριε και κυρίες, αυτές είναι στιγμές. Μπράβο ρε Μαρία ρε! Έλα Μαρίου που έτσι συγκεντρωμένα. Καλή ισορροπία σώματος. Πάμε και πάμε ρε Μαρία. Πολλά καλόν και οι Πάνθερες νίκησαν. Πήρανε το τρόπαιο για ακόμα μια φορά οι Πάνθερες. Ευκάλαν την ψυχή μας. Θα αφήσουμε τους μικρούς Πάνθερες να μιλήσουν από μόνοι τους. Κατάφερα και διεκδίκησαν τον τίτλο τους οι μικροί Πάνθερες. Κράτησαν έναν χρόνο τους. Ανεπανάληπτες στιγμές που ζούμε σε αυτά τα τιτανοδεράστια ιδεατικά για να μας κυρίες και κύριοι. Ο Πάνθερας κράτησε τον χρόνο του. Πού τους γονιούς. Θέλω τους γονιούς να μιλήσω με τους γονιούς. Πού τους γονιούς. Πού τους γονιούς. Ελάτε ελάτε. Ευκάλαν την ψυχή μας πάλι ρε. Βλέπουμε τους μικρούς Πάνθερες να παραμένουν στον θρόνο τους. Παραμείνανε εδώ, δώσανε σώμα και ψυχή οι μικροί Πάνθερες. Μας κάνανε περήφανους. Μετά από έναν εξαιρετικό παιχνίδι γεμάτον αδρεναλίνη. Hello, are you okay? Μετά από πολλή πίεση, μετά από πολύ κόπο, από πολλή δουλειά, οι Πάνθερες κατάφεραν να παραμείνουν στον χρόνο τους. Βλέπουμε και την μητέρα Πάνθερα εδώ. Βλέπουμε και την εξαιρετική μας φωτογράφο εδώ. Εδώ βλέπουμε τον φίλο μου τον Χάρη, τον διαιτητή που κάνει τον τελικό της Αγίας Νάπας μεταξύ του Άρη και των Πάνθερς. Πέμε στα δύο λόγια για το πρώτο ημίχρονο. Το πρώτο ημίχρονο γενικά ήταν μοιρασμένο, καλό παιχνίδι, χωρίς ιδιαίτερα σκληρά μαρκαρίσματα και αυθυδοπρέπεια που εκείνος είναι ο στόχος μας και κανονικά θα απολαύσουμε το δεύτερο, να μπούμε μέσα με τον ίδιο ρισκό και να δούμε στο τέλος ποιος θα κερδίσει. Πάμε για το δεύτερο ημίχρονο.